Θα ανοίξουμε τις γραφές στη σελίδα 1016, θα διαβάσουμε ένα κεφάλαιο θα ασχοληθούμε όμως στο σημερινό μας μάθημα με την τάξη στα πνευματικά. Είναι το μάθημα που θα ασχοληθούμε με τα πνευματικά και πώς πρέπει να υπάρχει η τάξη μέσα στα πράγματα του Θεού. Διαβάζοντας το ΙΔ της επιστολής προς Κορινθίους θα μας οδηγήσει στο να κατανοήσουμε ακριβώς πώς λειτουργούν τα πνευματικά μέσα στην Εκκλησία για να μπορεί ο καθένας να πάρει τη θέση του. Διαβάζω λοιπόν από τη σελίδα 1016 προς Κορινθίους Α επιστολή από την αρχή. Θα διαβάσουμε όλο το κεφάλαιο από την αρχή μέχρι το τέλος. Ακολουθείτε την αγάπη και ζητείτε με τα ζήλου τα πνευματικά. Και σταματάω λίγο εδώ έτσι για να δώσω ένα έναυσμα στο μάθημα και το λέει αυτό ο Απόστολος Παύλος γιατί μίλησε προηγουμένως για την αγάπη. Και έχουμε δει και ξέρουμε ότι η αγάπη είναι κάτι θα έλεγα συγκεκριμένο. Δεν σου δίνει μια κατεύθυνση, τι σημαίνει αγάπη. Σου λέει μην κάνεις αυτό, μην κάνεις εκείνο, δεν κάνω το άλλο, δεν κάνω το άλλο. Και αυτή είναι η αγάπη. Αλλά έρχεται τώρα ο Απόστολος Παύλος να μας πει ότι αυτή την αγάπη πρέπει να την ακολουθήσουμε. Δηλαδή τι σημαίνει να ακολουθήσω την αγάπη, πώς θα καταλάβω τι πρέπει να ακολουθήσω εάν δεν ξέρω τι είναι αυτό που ακολουθώ. Όταν είναι ένας άνθρωπος τον ακολουθώ και λέω ακολουθώ αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά να ακολουθήσω μια ιδέα, τι να ακολουθήσω. Πώς να περπατήσω πίσω από μια ιδέα. Δηλαδή ο Απόστολος Παύλος αυτό που λέει μας το λέει για να μας φέρει σε δύσκολη θέση να μας ταλαιπωρήσει. Όχι αδελφοί, ξέρει τι λέει. Ξέρει τι λέει γιατί καταλαβαίνει τι σημαίνει αυτή η αγάπη. Αυτή η αγάπη που αναφέρεται ο Απόστολος Παύλος δεν είναι απλή αγάπη, είναι η αγάπη του Ιησού Χριστού. Και γι' αυτό θα ήθελα να δούμε λίγο στην αρχή στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο στο τέλος, σε ένα σημείο που αναφέρεται στον Απόστολο Πέτρο. Όταν λοιπόν ο Απόστολος Πέτρος, σελίδα 959 διαβάζω, κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο στο ΚΑ, όταν ο Απόστολος Πέτρος αποφάσισε μετά την απουσία του Ιησού Χριστού στη ζωή του να γυρίσει στα ίδια, ξέρετε, ακολούθησε κάτι. Πήρε μια απόφαση να πάει σε μια κατεύθυνση. Και η κατεύθυνση που πήρε ήταν κάτω από σκέψη δική του. Δεν είδε τον Ιησού Χριστό, δεν ήξερε τι πρέπει να κάνει, δεν ήξερε πώς πρέπει να λειτουργήσει, ενώ τον είχε εκπαιδεύσει ο Ιησούς Χριστός πάνω στα πνευματικά και πήρε μια απόφαση. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος βρίσκεται σε ένα σταυροδρόμι και βρίσκεται σε ένα διπλό δρόμο που πρέπει να αποφασίσει, υπάρχει ο δρόμος που θα ακολουθήσεις και είναι ο δρόμος ο σωστός και ο δρόμος που θα σε βγάλει σε λάθος αποτέλεσμα. Ο Απόστολος Πέτρος εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή δεν ήξερε τι να αποφασίσει. Και τι ακολούθησε? Ακολούθησε αυτό που ήξερε ο ίδιος. Γιατί την αγάπη που έπρεπε να την ακολουθήσει δεν ήξερε πώς να την ακολουθήσει. Δεν είχε εκπαιδευτεί γι' αυτό. Δεν είχε μάθει τι σημαίνει να ακολουθώ την αγάπη. Που σημαίνει ότι είναι πολύ δύσκολο αδελφοί αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος εδώ. Ακολουθείτε την αγάπη. Γιατί αν μας αφήσει ο Κύριος τώρα εδώ και μας πει πηγαίνετε ένα δρόμο και ακολουθήστε την αγάπη. Ποιο δρόμο θα ακολουθήσεις? Τι πρέπει να κάνεις? Κύριε, τι πρέπει να κάνεις? Δηλαδή ποιο είναι το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσω? Και φυσιολογικά ο Πέτρος ακολούθησε ένα δικό του δρόμο που τον ήξερε. Γιατί αυτό το δρόμο της αγάπης δεν μπορούσε να τον ξέρει, δεν τον είχε συνειδητοποιήσει, δεν τον είχε καταλάβει, αν και τον εκπαίδευε χρόνια ο Ιησούς Χριστός. Και ξέρετε τι έκανε ο Απόστολος Πέτρος? Ακολούθησε το δικό του δρόμο. Γύρισε λέει στα ίδια. Πήγε πάλι ξανά στο καράβι του, ανέβηκε πάνω για να ψαρέψει, πήρε τα δίχτυα του, γνώριμα πράγματα. Αυτά που μπορούσε να πιάσει, αυτά πράγματα. Σου λέει εγώ θα ακολουθήσω ένα δρόμο τον οποίο τον ξέρω. Τώρα δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Αλλά η εντολή είναι ακολουθείτε την αγάπη. Και η εντολή στα πνευματικά αδελφοί είναι ακολουθείτε την αγάπη. Και γι' αυτό το ξεκινάω από εδώ. Για να μάθουμε ότι στα πνευματικά υπάρχει ένας δρόμος. Που αν αυτόν τον δρόμο τον ακολουθείς από την αρχή μέχρι το τέλος σωστά, το αποτέλεσμα θα είναι μεγάλη ευλογία.
Και γι' αυτό το κεφάλαιο του Αποστόλου Παύλου συνεχίζει μετά το κεφάλαιο της αγάπης, που εμείς το θεωρούμε πολύ σημαντικό. Αλλά εάν το θεωρούμε πολύ σημαντικό, σημαίνει ότι το έχουμε καταλάβει? Έχουμε καταλάβει ποια αγάπη εννοεί εδώ το κεφάλαιο αυτό, το ΙΓ, άρα εμείς είμαστε έτοιμοι όταν μας αφήσουν και μας πούνε φυγέτε να ακολουθήσουμε αυτή την αγάπη? Τι πρέπει να κάνω? Πώς πρέπει να ακολουθήσω την αγάπη? Πώς πρέπει να κάνω το θέλημα του Θεού? Τι σημαίνει να ακολουθήσω την αγάπη? Και ο Απόστολος Πέτρος δεν το ήξερε, γιατί είχε διαρροή κενό αγάπης. Ξέρετε τι σημαίνει κενό αγάπης? Η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη, λέει, εν τες καρδίες ημών δια του Πνεύματος του Αγίου. Και επειδή η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη εν τες καρδίες ημών δια του Πνεύματος του Αγίου, το ποτήριον μας υπερχιλίζει. Όταν όμως έχεις μια διαρροή στην αγάπη, αυτό το ποτήρι δεν θα γεμίσει ποτέ. Για να μπορέσει αυτό το ποτήρι να υπερχιλήσει, πρέπει το σκεύος να μην έχει διαρροές. Και διαρροές παρουσιάζονται από τα προβλήματα, αδελφοί. Οι διαρροές στον Απόστολο Πέτρο παρουσιαστήκανε από τις ενοχές του. Παρουσιαστήκανε από την προδοσία του. Παρουσιαστήκανε από το ότι δεν ήξερε, δεν είχε πλήρη γνώση εάν ο Ιησούς Χριστός πραγματικά τον αγαπάει και τι πρέπει να κάνει. Ήταν σε μια κατάσταση που ήταν ασταθής και επέλεξε την πιο γνώριμη οδό. Δεν είναι κακό αυτό που έκανε ο Απόστολος Πέτρος. Λογικά σκέφτηκε σαν άνθρωπος, αλλά δεν ήταν αυτό που ήθελε ο Κύριος. Και γι' αυτό αναγκάστηκε ο Ιησούς Χριστός, καθώς αποφάσισε ο Πέτρος να ακολουθήσει το δικό του δρόμο, να έρθει να τον συναντήσει σε αυτό το δρομολόγιο και να του πει πρέπει να επιστρέψεις, να ακολουθήσεις έναν άλλο δρόμο. Ποιο δρόμο πρέπει να ακολουθήσω, Κύριε? Το δρόμο της αγάπης. Και μάλιστα πρέπει να αρχίσεις να κλείνεις τα κενά που έχεις και τις διαρροές στην αγάπη. Πού είχε διαρροή αγάπης? Ότι δεν ήξερε, δεν ήταν σίγουρος εάν ο Ιησούς Χριστός τον αποδέχεται. Και ο Ιησούς Χριστός τον φώναξε, πείτε και στον Πέτρο, λέει, να έρθει. Και δεν ήταν σίγουρος εάν αυτή η αγάπη ήταν αρκετή. Δηλαδή μέσα του ένιωθε ότι δεν ήταν έτοιμος να κάνει ακριβώς το θέλημα του Θεού, γιατί στη ζωή του δεν τα έκανε σωστά. Νιώθεις ότι στη ζωή σου μπορεί να μην τα έχεις κάνει σωστά? Κάτι να λείπει? Κάτι να σου λείπει και να μην μπορείς να αποδώσεις την αγάπη του Θεού έτσι πως τη θέλει ο Κύριος? Γι' αυτό έρχεται ο Θεός στη ζωή μας, αδελφοί, να μας αλλάξει δρόμο και να μας πει πρέπει να ακολουθήσετε την αγάπη. Μα εγώ ακολούθησα τα ψάρια. Όχι, λέει Πέτρο, με αγαπάς περισσότερο τούτον? Και αρχίζει και του βάζει ένα άλλο δίλημμα, το ψάρι ή την αγάπη, το πλοίο ή την αγάπη. Και μαζί με την αγάπη του δίνει την υποχρέωση να βόσκει, να τρέφει, να επιμένει τα πρόβατά του. Και του λέει με αγαπάς? Και άρχισε να του βγάζει από μέσα του αυτό το κενό που είχε της αγάπης. Και άρχισε ο Πέτρος να αναγνωρίζει ότι αγαπάει πραγματικά. Ξέρεις τι σημαίνει να μην ξέρεις αν αυτό που κάνεις το αγαπάς? Ξέρεις τι σημαίνει να μην είσαι σίγουρος εάν για αυτό που κάνεις ο Θεός σου ανταποδίδει την αγάπη του? Ξέρεις τι σημαίνει σε αυτή την αγάπη να μην νιώθεις ένα με το Θεό? Εάν δεν νιώθεις ένα στην αγάπη και υπάρχει κενό αγάπης, υπάρχει διαρροή αγάπης, το λέω έτσι πρακτικά, τότε το ποτήριο δεν θα μπορέσει ποτέ να υπερχιλήσει. Δεν θα νιώσεις έτοιμος ποτέ για το Θεό και δεν θα μπορέσεις ποτέ στα πνευματικά να απολαμβάνεις αυτό που σου δίνει ο Κύριος. Δηλαδή την υπηρεσία, το έργο, τα χαρίσματα, τα πνευματικά σου. Και γι' αυτό ο Ιησούς Χριστός, ενώ ξέρει ότι ο Πέτρος είναι αυτός που θα στήσει και θα στηρίξει την Εκκλησία, ο Πέτρος έχει πρόβλημα. Και έχει πρόβλημα στην αγάπη. Γιατί καθώς πρόδωσε τον Ιησού Χριστό, δημιουργήθηκε αυτό το κενό. Και έρχεται ο Ιησούς Χριστός και του λέει, μ' αγαπάς περισσότερο τούτον? Λέει ο Κύριος, ο Πέτρος, ναι Κύριε, 1, 2, 3. Ο Ιησούς Χριστός είναι αναισθημένος σε αυτή τη φάση. Έχει αναστηθεί, είναι 40 μέρες μαζί με τους μαθητές και φανερώνεται αναδιαστήματα. Και κάποια στιγμή φεύγει μετά τις 40 μέρες ο Ιησούς Χριστός. Δεν είναι όπως ήταν πριν που ήταν μαζί τους. Φανερώνεται αναδιαστήματα, τους μιλάει, τους δίνει εντολές και κάποια στιγμή θα φύγει. Και έρχεται τώρα ο Ιησούς Χριστός, αυτός που θα φύγει,
αυτός που θα ανέβει πάνω στα δεξιά του πατρός και θα μεσιτεύει υπέρ ημών, και λέει ένα φοβερό στον Απόστολο Πέτρο. Όταν λοιπόν ο Πέτρος συνειδητοποιεί ότι Κύριε σε αγαπάω και αρχίζει και ανεβαίνει η αγάπη του για τον Ιησού Χριστό. Κύριε σε αγαπάω, και για να καταλάβεις τι σημαίνει αγάπη πρέπει να μπορείς να το ομολογήσεις. Όπως η πίστη ομολογείται, έτσι και η αγάπη ομολογείται. Με αγαπάς αδελφέ? Απάντησες? Δεν ξέρω αν απάντησες. Πρέπει να το πεις. Σ' αγαπάω? Ναι, σ' αγαπάω. Πρέπει να το πεις, να το ομολογήσεις. Όπως η πίστη θέλει ομολογία για να σταθεροποιηθεί, έτσι και η αγάπη θέλει ομολογία για να πιάσει έδαφος. Γιατί είναι ενέργεια η αγάπη, αδελφοί. Είναι πίστης δι' αγάπης ενεργουμένη. Εάν δεν πεις σ' αγαπάω και αν δεν το βγάλεις από μέσα σου, δεν θα μπορέσεις ποτέ να νιώσεις αυτό που κάνεις μέσα από την καρδιά σου. Το αγαπάς αυτό που κάνεις? Το θέλεις αυτό που κάνεις? Λες, Κύριε, αυτό που κάνω το αγαπάω ή το κάνω με υποχρέωση? Γι' αυτό λέει ο Κύριος να ακολουθήσετε την αγάπη. Δηλαδή αυτό που κάνεις να το αγαπήσεις πραγματικά. Αυτό που είσαι να το αγαπήσεις πραγματικά. Δεν είναι μικρό, λέει, να είσαι δούλος μου. Δεν είναι μικρό να φωτίσεις τον Ισραήλ. Δεν είναι μικρό να με αγαπάς εμένα. Δεν είναι λίγο, είναι πολύ. Και πρέπει να μάθεις να ομολογήσεις ότι το αγαπάς. Τον αγαπάς τον Χριστό. Τα αγαπάς τα πνευματικά. Το Πνεύμα του Άγιο το αγαπάς. Την Εκκλησία την αγαπάς. Τους αδελφούς τους αγαπάς. Τον αδελφό σου που βλέπεις δίπλα σου τον αγαπάς. Πρέπει να ξεκινήσεις από εκεί. Και γι' αυτό ο Ιησούς Χριστός λέει στον Πέτρο, για να μπορέσει να τον στήσει να αρχίσει να λειτουργεί, γιατί δεν μπορούσε. Του είχε δώσει μία χάρη να γίνει η πέτρα και πάνω σε αυτή την πέτρα να οικοδομηθεί η Εκκλησία, και ο Πέτρος δεν μπορούσε να το λειτουργήσει αυτό. Δεν ήξερε πώς λειτουργεί αυτό το χάρισμα. Κύριε, μου πες ότι εγώ θα γίνω πέτρα, θα χτιστούν πάνω σε μένα κι άλλοι, αλλά εγώ δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ποιο δρόμο να ακολουθήσω? Ακολουθείτε την αγάπη. Και του έδειξε το δρόμο που πρέπει να ακολουθήσει. Τα ψάρια ή την Εκκλησία. Τα καράβια ή τους αδελφούς. Και του είπε μάλιστα, προχώρα και κάνει και το έργο σου πάνω σε αυτούς. Και όταν λοιπόν τελειώνει ο Ιησούς Χριστός, λέγει προς αυτόν, ακολούθησέ με. Πού να σε ακολουθήσω? Πώς να σε ακολουθώ? Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να σε ακολουθώ? Για πόσο καιρό θα σε ακολουθώ? Ο Πέτρος νομίζετε ότι σταμάτησε να ακολουθεί τον Ιησού Χριστό από τότε? Μέχρι που πήρε την εντολή, από τη στιγμή που πήρε την εντολή, ακολούθησέ με. Γιατί του έδωσε και δεύτερη εντολή, ακολούθησέ με? Γιατί η πρώτη ήταν ακολουθήστε με στους ψαράδες και θα σας κάνω αλληλείς ανθρώπων. Χρειάστηκε και δεύτερη εντολή για να ακολουθήσει τον Ιησού Χριστό. Η πρώτη εντολή ήταν η πρακτική εντολή για να μάθει. Αλλά χρειάστηκε τώρα να ακολουθεί έναν Χριστό που δεν τον βλέπει, αδελφοί, γιατί αυτός ο Χριστός θα έφευγε σε λίγο. Και τους είχε πει μάλιστα ότι τώρα εγώ θα φύγω, δεν μπορείτε τώρα να με ακολουθήσετε, αλλά θα έρθει κάποια στιγμή που θα μπορέσετε να με ακολουθήσετε. Και του λένε, πού πας, Κύριε? Δεν μπορείτε, λέει, τώρα να καταλάβετε που πάω. Θα έρθει η ώρα που όταν θα καταλάβετε θα μπορείτε να με ακολουθήσετε. Κύριε, πού πας για να σε ακολουθήσω? Εγώ, Πέτρο, λέει, φεύγω και θέλω να με ακολουθήσεις. Και δεν θα ακολουθήσεις μόνο εμένα, θα ακολουθήσεις την αγάπη μου. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό, αδελφοί? Ότι ο Ιησούς Χριστός στην αγάπη προπορεύεται, δημιουργεί τις συνθήκες, φτιάχνει το έργο, ανοίγει δρόμους και εσύ ακολουθείς. Όπου είμαι εγώ, εκεί είναι και ο υπηρέτης ο δικός μου, δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Και γι' αυτό, αδελφοί, είναι σημαντικό στα πνευματικά, γι' αυτό το αναφέρει ο Απόστολος Παύλος αρχικά, ότι πρέπει πρώτα να αποφασίσω να ακολουθήσω την αγάπη. Που σημαίνει ότι όποιος δρόμος και αν μου ανοιχτεί, εγώ θα ακολουθώ την αγάπη. Εγώ θα ακολουθώ το θέλημα του Θεού. Εγώ θέλω να κάνω αυτό που κάνω επειδή αγαπάω τον Ιησού Χριστό. Πέτρο, μ' αγαπάς? Ναι, Κύριε, σ' αγαπώ. Έρχεσαι στην Εκκλησία γιατί μ' αγαπάς, αδελφοί μου και αδελφέ μου? Έρχεσαι στο Λόγο του Θεού γιατί μ' αγαπάς? Κάθεσαι και γονατίζεις γιατί μ' αγαπάς?
με αγαπάς περισσότερο απ' όλα. Τότε αν με αγαπάς και αν μου ομολογήσεις ότι με αγαπάς και έρχεσαι γιατί με αγαπάς, όχι για κανέναν άλλο λόγο, τότε πρέπει να με ακολουθήσεις. Πού να σε ακολουθήσω, Κύριε? Αφού σε λίγο θα εξαφανιστείς, θα πας πάνω στον ουρανό. Πού είσαι να σε ακολουθήσω? Όπου είμαι εγώ θα είσαι και εσύ. Και όταν ακούς τη φωνή μου, τότε τα πρόβατα τα δικά μου ακούνε τη φωνή μου και με ακολουθούν. Κύριε, πού είσαι εσύ και τα πρόβατά σου και πρέπει να σε ακολουθώ κι εγώ? Και να ξέρετε, αδελφοί, ότι αυτή είναι η πορεία της αγάπης. Ανοίγει δρόμο ο Θεός και εσύ ακολουθείς. Φτιάχνει έργα ο Θεός και εσύ ακολουθείς. Μόνο πρέπει να αποδεχτείς αυτή την αγάπη. Δηλαδή πρέπει να πεις, αυτό που κάνω τώρα το αγαπάω. Γιατί αν δεν το αγαπήσεις θα σταματήσεις να το κάνεις. Αν δεν το αγαπήσεις δεν θα μπορέσεις να το συνεχίσεις. Δεν θα μπορέσεις, γιατί θα συνεχίσεις και θα γυρίσεις εκεί που ξέρεις, τα ίδια, εκεί που αγαπάς. Δεν είναι δυνατόν, λέει κάποιος, να αποφασίσει να με ακολουθήσει, γιατί μοιάζει με τον άνθρωπο που βάζει το χέρι του στο άρωτρο και γυρνάει πίσω. Δεν μπορείς, λέει, να γυρίσεις πίσω, γιατί αν αποφασίσεις να με ακολουθήσεις, εγώ θα ανοίξω το δρόμο, θα με αγαπάς και εγώ θα σου δείχνω τι πρέπει να κάνεις. Μπορούμε να πούμε, Κύριε, σε αγαπάμε σήμερα? Ήρθαμε εδώ γιατί σε αγαπάμε. Θέλουμε τα πράγματα τα δικά σου γιατί σε αγαπάμε. Δεν έχουμε κανένα άλλο σκοπό. Δεν θέλουμε κανέναν άλλον. Ναι, Κύριε, το ξέρεις ότι σε αγαπάμε. Και αυτά που μας δείχνεις και αυτά που μας λες να κάνουμε, τα κάνουμε γιατί σε αγαπάμε, δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Και θέλουμε να σε ακολουθήσουμε. Όταν λοιπόν φτάνει ο Ιησούς Χριστός να πει την παραβολή για τη βασιλεία, τους λέει ότι εσείς οι από δεξιών ελάτε εδώ, εσείς οι από αριστερών από εκεί, και τους αναφέρει ότι πείτε στη βασιλεία του Θεού εσείς οι ευλογημένοι του πατρός μου. Μα λέει, Κύριε, εγώ γιατί να μπω? Λέει, γιατί ήμουνα, λέει, ασθενής και με επισκέφθηκες, ήμουνα στη φυλακή και ήρθες και με είδες, ήμουνα φτωχός και με βοήθησες, είχα πρόβλημα και με ανέλαβες. Πού ήσουν εσύ, Κύριε? Δεν σε είδα. Για μένα, λέει, το έκανες. Γιατί αν κάνεις για ένα των ελαχίστων, το κάνεις για μένα. Που τους είπε ξεκάθαρα, αδελφοί, ότι εσείς ό,τι κάνατε, το κάνατε για μένα. Και χωρίς να το ξέρετε. Γιατί δεν το κάνατε από υποχρέωση. Το κάνατε από αγάπη. Ακολουθούσατε την αγάπη. Και ξέρετε, αδελφοί, διάλεξε ανθρώπους που ήταν από την αγάπη. Εσείς, λέει, είστε από την αγάπη. Γιατί αγαπούσατε από την αρχή το Θεό. Ήσασταν από την αρχή με το Θεό. Αλλά μας έδειξε, ναι μεν ξέραμε για την αγάπη, αλλά μας έδειξε τη μεγαλύτερη αγάπη. Που είναι να θυσιαστείς ακόμα και για τον εχθρό σου, αδελφοί. Και γι' αυτό λέει ο Ιησούς Χριστός, να εισέλθετε στη βασιλεία. Και χωρίς να καταλαβαίνουν γιατί. Γιατί, λέει, αυτό που κάνατε δεν το κάνατε για τους ανθρώπους, το κάνατε για μένα. Αδελφοί, να ξεκινήσουμε ό,τι κάνουμε, να το κάνουμε για τον Ιησού Χριστό. Να μην το κάνουμε ούτε για τον εαυτό μας, ούτε για να δειχτούμε, ούτε για να κάνουμε κανένα άλλο έργο, αλλά γιατί αγαπάμε τον Ιησού Χριστό και αγαπάμε το έργο Του. Να ακολουθούμε την αγάπη. Ό,τι κάνεις, να το κάνεις γιατί το αγαπάς και αγαπάς τον Ιησού Χριστό. Αυτό είναι το πρώτο, αδελφοί. Από εκεί ξεκινάμε. Αυτή είναι η βάση για να μπορέσουν και τα πνευματικά να αναπτυχθούν. Αλλιώς δεν αναπτύσσονται. Γι' αυτό είπε ο Απόστολος Παύλος ότι εάν ξέρω και έχω όλες τις γλώσσες και έχω πάσα τη γνώση και μπορώ να μετακινώ όρη, αγάπη δεν μη έχω, είμαι ουδέν. Άρα το σημαντικότερο είναι να μπορώ αυτό που κάνω να το κάνω από αγάπη για το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Και έπειτα για αυτούς που μου δείχνει ο Θεός. Πες μου, Κύριε, τι πρέπει να κάνω. Λέει, σου φέρα πρόβατα, σου φέρα αρνία και θέλω να τα βοηθήσεις, του λέει του Πέτρου. Εντάξει, λέει, Κύριε, θα το κάνω. Και όταν ο Ιωάννης ακολούθησε από μόνος του χωρίς να του πει, γυρνάει ο Πέτρος και του λέει, αυτός δε τι? Εσένα, λέει, μη σε νοιάζει τι θα γίνει με αυτόν. Που σημαίνει, του έλεγε, εσύ έχεις τη δική σου σχέση μαζί μου. Εσύ
ακολούθημη. Του το είπε δεύτερη φορά, αδελφοί. Δηλαδή μη σε νοιάζει για τους άλλους. Γιατί αν αρχίσεις και κοιτάς για τους άλλους, τι θα γίνει με αυτόν, τι θα γίνει με τον άλλον, τι θα γίνει με τον Ιωάννη, τι θα γίνει με τον Ιάκωβο, τι έχεις, Κύριε, εκεί πέρα κανονίσει? Μη σε νοιάζει, του λέει εσένα. Εσένα να σε νοιάζει να με ακολουθείς. Και από εκεί και πέρα θα κανονίσω εγώ τα υπόλοιπα. Γιατί ο Κύριος κανονίζει τα υπόλοιπα, αδελφοί. Αν ο καθένας από εμάς ερχόταν στην εκκλησία γιατί αγαπούσε τον Χριστό και γιατί ήθελε να κάνει ευεργεσία στην εκκλησία του, το ξέρετε πόσο ευλογημένη θα ήταν η εκκλησία του Ιησού Χριστού? Γιατί κανένας, η αγάπη λέει, δεν κάνει κακό ποτέ. Δεν αδικεί κανέναν. Η αγάπη είναι ένα στοιχείο το οποίο πάντα βοηθάει. Και αν κάποιος μπει μέσα στην εκκλησία και δει την αγάπη σας, τότε θα καταλάβει ότι ο Θεός είναι ανάμεσά σας. Και το δεύτερο στοιχείο που αναφέρει ο Απόστολος Παύλος είναι και ζητείτε με τα ζήλου τα πνευματικά. Περπατάτε λοιπόν ακολουθώντας την αγάπη και να ζητάτε στη διαδρομή, δηλαδή καθώς ακολουθώ την αγάπη ζητάω τα πνευματικά. Ποιο έρχεται πρώτο και ποιο έρχεται δεύτερο? Πρώτο έρχεται το περπάτημα και ακολουθία της αγάπης και δεύτερο έρχεται η εξζήτηση των πνευματικών. Είναι σημαντικό να την ξέρουμε αυτή τη σειρά. Δεν ζητάω τα πνευματικά για να μπορέσω εγώ να κερδίσω πράγματα. Πρώτα ζητάω να κάνω το θέλημα του Θεού, να δείξω την αγάπη μου και έπειτα ζητώντας τα πνευματικά ο Θεός θα αρχίσει να μου δίνει. Γιατί περπατάω στο σωστό δρόμο. Ακολουθώ το σωστό σκοπό. Γιατί αλλιώς θα χάσω το σκοπό μου στα πνευματικά, αδελφοί. Γιατί και τα πνευματικά είναι ένα περπάτημα. Αν όμως δεν το κάνω για το σωστό λόγο, δεν ακολουθώ την αγάπη και να ζητάω παράλληλα και τα πνευματικά, τότε η εξζήτηση των πνευματικών από μόνη της δημιουργεί εγωισμούς, υπερηφάνειες και φούσκωμα. Γιατί το να αρχίσω να ζητάω τα πνευματικά δεν μπορώ πλέον μετά να ισορροπήσω. Και δεν έχει επιστροφή, το ξέρετε. Εάν δεν ξεκίνησα από αγάπη για να ζητάω τα πνευματικά και ζητάω τα πνευματικά για να μου δώσει αργότερα ο Θεός αγάπη, τότε κάνω μεγάλο κακό στον εαυτό μου. Κάνω φοβερό κακό, γιατί δεν θα μπορέσω ποτέ να ανακαλύψω αυτή την αγάπη. Γιατί θα παρασυρθώ με τα πνευματικά και η αγάπη πάντα θα είναι δεύτερη. Και δεν θα μπορεί η αγάπη αυτή να μου δίνει δύναμη και ενέργεια για να μπορώ να λειτουργώ αυτά τα πνευματικά σωστά. Γιατί τα πνευματικά, αδελφοί, τα έχει δώσει ο Θεός για να είμαστε εδώ και να οικοδομούμε ο ένας τον άλλο. Τα πνευματικά είναι για να οικοδομούμε ο ένας τον άλλο. Αυτό είναι τα πνευματικά. Δεν είναι για να βασιλεύσουμε, δεν είναι για να πλουτίσουμε, δεν είναι για να μας πούνε μπράβο, και γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, τώρα βασιλεύσατε χωρίς ημών. Τώρα επλουτίσατε. Δεν έχετε ανάγκη τίποτα. Μακάρι και εμείς να συμβασιλεύαμε μαζί σας. Γιατί? Γιατί τους βλέπει ότι έχουν αυξηθεί πολύ στα πνευματικά, αλλά υστερήσανε στην αγάπη, αδελφοί. Και υστερήσανε γιατί δεν ξεκινήσανε σωστά. Και τους βάζει στα πνευματικά τη σωστή σειρά. Πρώτα θα ακολουθείς την αγάπη και παράλληλα θα ζητάς τα πνευματικά. Γιατί? Για να βάλεις τάξη στη ζωή σου. Για να γίνει σωστά η δουλειά. Γιατί αλλιώς δεν θα έχει συνέχεια. Γι' αυτό μακαρίζουμε κάποιους αδελφούς που ξεκινήσανε και τελειώσανε. Ξεκινήσανε τον αγώνα και τον τελειώσανε τον αγώνα. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, τον καλόν αγώνα ηγονίστην, την πίστη διετήρησα, το λυπού δε μου μένει ο της δικαιοσύνης στέφανος. Ποιος είναι αυτός ο αγώνας? Να αποκτήσει πιο πολλά πνευματικά, περισσότερα χαρίσματα? Όχι. Αυτά του τα έδινε ο Θεός στη διαδρομή που ακολουθούσε την αγάπη. Δηλαδή θέλοντας να ακολουθήσει τον Χριστό, να κάνει το θέλημα του Θεού, να τον στείλει ο Θεός εκεί που θέλει αυτός, κάτω από οποιοσδήποτε συνθήκες, κάτω από οποιοδήποτε ταλαιπωρία, δεν τον ένοιαζε. Στη διαδρομή τον γέμιζε με χαρίσματα. Πήγαινε και έβλεπε έναν άνθρωπο σε ένα νησί
μέσα στην ταλαιπωρία του είχε πέσει στη θάλασσα, κρύωνε, το τζίμπησε το φίδι και πάει και βλέπει έναν άνθρωπο που ήταν ταλαιπωρημένος και άρρωστος και προσεύχεται και γίνεται καλά. Γιατί? Γιατί αυτό που έκανε ο Απόστολος Παύλος δεν ήταν να πάει να δείξει ότι έχει χάρισμα. Ήταν να πάει να βοηθήσει. Και το πρόβλημά του ήταν όσο μπορεί να δείχνει την αγάπη του Ιησού Χριστού στους ανθρώπους. Και παράλληλα ζητούσε ο Θεός να του δίνει δύναμη και χάρη, ώστε αυτός ο λόγος, αυτή η αγάπη, ο λόγος της αγάπης, να φαίνεται δυνατός μέσα στους ανθρώπους. Και τον γέμιζε χαρίσματα ο Θεός. Και έφτασε μέχρι το τέλος ο Παύλος. Και μακάρι να φτάσουμε και εμείς μέχρι το τέλος. Γιατί τα χαρίσματα δεν είναι αυτά που θα σε πάνε στο τέλος. Η αγάπη είναι αυτή που θα σε πάει στο τέλος. Γι' αυτό λέει ακολουθάς πρώτα την αγάπη και παράλληλα ζητάς τα πνευματικά. Γι' αυτό όταν ο Ιησούς Χριστός αναφέρθηκε στην εξήτηση, λέει ότι πρέπει να έχουμε ζήλο στο να ζητάμε. Στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο αναφέρει, και εγώ σας λέγω, σελίδα 915, το λέω για να γραφτεί κιόλας, για να το διαβάσουν, στο ΙΑ κεφάλαιο, στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο. 9 εδάφιο. Και εγώ σας λέγω, αιτείτε και θέλει σας δοθεί. Ζητείτε και θέλετε ευρύ. Κρούετε και θέλει σας ανοιχτεί. Διότι πας ο ετών λαμβάνει και ο ζητών ευρίσκει και εις τον κρούοντα θέλει ανοιχτεί. Αυτό πότε τους το είπε? Αφού τους είπε ακολουθήστε με. Ακολουθήστε με. Σεις είστε οι διαμείναντες μετεμού εν της πειρασμής μου. Δηλαδή είχαν αποφασίσει να ακολουθήσουν και θέλανε να ακολουθήσουν. Και ήταν αποφασισμένοι να κάνουν το θέλημα του Θεού. Δεν ξέραν όμως τις αδυναμίες τους. Αυτό είναι σημαντικό, αδελφοί. Ούτε εγώ ξέρω, ούτε εσύ ξέρεις τις αδυναμίες σου. Ο Χριστός τις ξέρει. Και γι' αυτό πήγε στον Πέτρο και του λέει, Πέτρο, ζήτησε ο σατανάς να σας κοσκινήσει ως το σύτο. Και λέει, Κύριε, και να μας κοσκινήσει, εγώ δεν πρόκειται να σε αφήσω. Και στη φωτιά και στη φυλακή μαζί σου. Όχι, του λέει, Πέτρο, να ξέρεις ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα, ότι πριν ο Αλέκτορ λαλήσει δις, 3 φορές θα με αρνηθείς. Ξέρω, λέει, την αδυναμία σου. Ξέρω περισσότερα από ό,τι νομίζεις. Και ο Κύριος ξέρει περισσότερα από ό,τι νομίζουμε και καταλαβαίνουμε εμείς, αδελφοί. Αλλά τι κάνει? Συγκαταβαίνει στις αδυναμίες μας. Γιατί, αδελφοί? Γιατί αποφασίσαμε να ακολουθήσουμε την αλήθεια. Να δεχτούμε την αλήθεια για να ελευθερωθούμε. Και ξέρετε τι εδάφιο χρησιμοποιεί? Δεχτήκατε την αγάπη της αλήθειας. Δηλαδή μαζί με την αγάπη βάζει και την αλήθεια. Όταν λοιπόν δέχεσαι την αγάπη της αλήθειας, ελευθερώνεσαι. Και καταλαβαίνεις τι είσαι, ποιος είσαι, τι μπορείς να κάνεις και τι μπορεί να κάνει ο Θεός για σένα. Γι' αυτό όταν συνειδητοποιείς λοιπόν, ακολουθώντας την αγάπη, ότι στη διαδρομή δεν έχεις ικανότητες. Δεν ξέρεις αν συναντήσεις έναν πεσμένο και χτυπημένο, αν θα έχεις τις ικανότητες να τον βοηθήσεις. Όμως στη διαδρομή σου βλέπεις τον χτυπημένο και τον πεσμένο και λες, εγώ αποφασίζω να τον βοηθήσω. Και αυτός είναι ο καλός Σαμαρίτης. Ακολουθεί έναν δρόμο, όμως στο δρόμο αυτό της αγάπης ήταν ένα σταυροδρόμο. Ή θα έφευγε από την άλλη, ή θα έπαιρνε τον χτυπημένο και θα τον περιποιότανε μέχρι το τέλος. 2 άνθρωποι πήραν τον άλλο δρόμο. Αυτόν που ξέρανε. Ο ένας Λεβίτης και ο άλλος ιερέας. Είχαν μια συνήθεια, ξέραν αυτό το δρόμο, πήραν το δικό τους δρόμο. Ο άλλος ακολούθησε την αγάπη. Ήξερε τι έπρεπε να κάνει? Όχι. Ξέρετε τι σημαίνει ακολουθώ την αγάπη? Έχεις ένα μωρό, η μάνα έχει ένα μωρό. Και αυτό το μωρό ζητάει να φάει. Κλαίει, πονάει και αρχίζει και απαιτεί πράγματα. Η μάνα νομίζετε ξέρει από την αρχή τι πρέπει να του κάνει? Γιατί κλαίει τώρα? Τι πρέπει να του κάνει? Τι κάνει η μάνα? Ακολουθεί την αγάπη της. Λέει, εγώ θα προσπαθήσω να κάνω τα δύνατα δυνατά, ώστε αυτό το παιδί μου να είναι φαγωμένο, πλημμένο, τακτοποιημένο, ευχαριστημένο, για να μου χαμογελάει, να μην κλαίει. Ακολουθεί την αγάπη της. Που σημαίνει ότι όταν ακολουθείς την αγάπη και ακολουθείς αυτό που σου δίνει ο Θεός, κοιτάς να κάνεις τα δύνατα δυνατά για να ευχαριστήσεις τον άλλον. Γι' αυτό στον Πέτρο του είπε, δεν ξέρω τι θα κάνεις εσύ βόσχε τα αρνία μου, τους άλλους να προσέχεις.
Τα πρόβατά μου βόσκε. Τους άλλους να προσέχεις. Εμένα, Κύριε, ποιος θα με προσέχει? Εσύ θα ακολουθείς εμένα και θα σε αναλάβω εγώ μέχρι το τέλος της ζωής σου. Που σημαίνει ότι αν ακολουθείς την αγάπη, σε αυτό το δρόμο της αγάπης, η αγάπη είναι ο Ιησούς Χριστός. Η αγάπη είναι ο ίδιος ο Θεός. Και όταν ακολουθείς εσύ την αγάπη, είναι δίπλα σου η αγάπη. Δεν πρόκειται να σε εγκαταλείψει και την έχεις μέσα σου. Και ζητάς τα πνευματικά γιατί? Για να πάρεις δύναμη. Να εκτελέσεις αυτή την αγάπη. Τα πνευματικά δεν έχουν κανένα άλλο ρόλο, αδελφοί, παρά μόνο να πάρεις δύναμη να εκτελέσεις την αγάπη σου. Τι αγαπάς? Βλέπουμε καμιά φορά τον αδελφό το Σάβα και παραξενευόμαστε. Πάλι πήγε στη Λευκάδα. Δεν ταλαιπωριέται. Το αγαπάει. Το θέλει. Το κάνει με ευχαρίστηση. Αν μου πεις εμένα κάθε Σαββατοκύριακο τρέξε στη Λευκάδα, θα σου πω δεν μπορώ. Γιατί δεν μπορείς, αδελφέ? Δεν τους αγαπάς τους αδελφούς? Δεν τους θέλεις? Τους αγαπάω, αλλά προτιμώ να με δω. Αγαπάω αυτό πιο πολύ. Ξέρετε, ο καθένας ακολουθεί αυτό που αγαπάει. Και όταν αγαπήσεις κάτι, το ακολουθείς. Πήγαν οι αδελφοί μας την Τετάρτη το πρωί, ξεκινήσανε και ακολουθούν την αγάπη. Την αγάπη τους. Τώρα έγινε και δική τους αγάπη. Μπορεί να ήταν αγάπη κάποιου άλλου, αλλά τώρα έγινε και δική τους αγάπη. Και κάθε φορά πάνε και λέω στον αδελφό τον άλλο, το πήγες και εσύ? Βεβαίως. Βεβαίως. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το αγάπησα τώρα. Αυτό που κάνω μ' αρέσει. Και αυτό που κάνω το κάνω με ευχαρίστηση. Και το ακολουθώ, το αγαπάω. Εάν αυτό που κάνεις δεν το αγαπήσεις, να το κάνεις με ευχαρίστηση, δεν θα μπορέσει ο Θεός να σου δώσει και στη συνέχεια αυτά που του ζητάς. Πες μου, Κύριε, τι πρέπει να κάνω, λέει ο Απόστολος Παύλος. Θέλω να πάω να τρέξω για σένα. Κάτσε, του λέει εκεί πέρα. Δεν του μίλαγε. Πες μου, Κύριε, θέλω να τρέξω. Δεν του μίλαγε. Να πάω στην Ασία? Όχι, του λέει. Τι να κάνω, να πάω από εδώ? Όχι. Και περίμενε. Περίμενε και λέει, εγώ θέλω να κάνω το θέλημά σου, αλλά δεν ξέρω πώς να το κάνω. Και βλέπει ένα ενύπνιο, μια όραση και του λέει, Παύλο, έλα εδώ. Και του ανοίγει δρόμο για Μακεδονία. Και έτρεξε ο Απόστολος Παύλος. Τι έκανε? Σε αναμονή για να δείξει την αγάπη του σε αυτό που έχει κάνει, που κάνει. Και όταν λοιπόν πήγε εκεί, σε όλες τις διαδικασίες και τις συνθήκες που βρέθηκε, δεν έχασε τη σχέση του με το Θεό, γιατί αυτό που έκανε είχε αποφασίσει ότι το κάνει γιατί αγαπάει τον Ιησού Χριστό, αδελφοί. Γιατί ακολουθεί την αγάπη, δεν το έκανε για κανένα άλλο λόγο. Και τα θαύματα που γίνανε και οι ευλογίες που έφερε ο Θεός, τις έφερε γιατί είχε έναν άνθρωπο κοντά του που λέει, εγώ θα σε ακολουθήσω, πες μου που θες να πάω, πες μου τι θες να κάνω και εγώ θα το κάνω. Μα θα έχεις ταλαιπωρία, δεν με νοιάζει, Κύριε. Μα θα σε κλείσουν φυλακή, δεν με νοιάζει. Μα θα σε δίρουνε, δεν με νοιάζει. Μα θα περάσεις δύσκολα, δεν με νοιάζει. Ποιος θα με χωρίσει από την αγάπη του Θεού, την εν Χριστώ Ιησού το Κύριο ημών? Εγώ, λέει ο Απόστολος Παύλος, ακολουθώ την αγάπη. Δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Αυτό που ζητάω λοιπόν είναι να με βοηθήσει ο Θεός, να μου δώσει δύναμη να μπορέσω να εκτελέσω αυτή την αγάπη. Γι' αυτό ο Ιησούς Χριστός τους είπε, σας λέω να ζητάτε και θα σας δοθεί. Πρέπει να το πιστέψουμε αυτό, αδελφοί. Όταν λοιπόν ακολουθείς την αγάπη, που σημαίνει ότι έρχεσαι σε μια εκκλησία και την αγαπάς, σημαίνει ότι αυτό που θέλεις να κάνεις το κάνεις για να ευλογηθούν οι άλλοι, σημαίνει ότι αυτό που κάνεις το κάνεις γιατί αγαπάς τον Ιησού Χριστό. Αυτό που ζητάς, ο Θεός το ακούει, το βλέπει και θα το απαντήσει. Δεν το κάνεις για τον εαυτό σου. Το κάνεις γιατί θέλεις να προσφέρεις. Για την αγάπη σου. Γιατί αγαπάς. Δώσε μου, Κύριε, πνευματικά χαρίσματα για να δείξω την αγάπη στους ανθρώπους, αλλά και να δείξω και την αγάπη στους αδελφούς, να τους υπηρετήσω, να τους βοηθήσω, να τους στηρίξω, να τους ενδυναμώσω με αυτό που θα μου δώσεις εμένα. Δηλαδή, ζητάω πράγματα για να τα προσφέρω στους άλλους. Βεβαίως, αδελφοί. Τα χαρίσματα δεν είναι για μένα, το ξέρετε. Είναι για τους άλλους. Όταν ζητάς να σου δώσει ο Θεός χαρίσματα, πρέπει να έχεις ήδη συνειδητοποιήσει ότι το χάρισμα δεν είναι για σένα.
δεν στο δίνει για σένα, στο δίνει για τον άλλον. Να το συνειδητοποιήσουμε αυτό. Που σημαίνει ότι πολλές φορές αυτό που έχω, εάν το κρατήσω για τον εαυτό μου, είναι σαν να σταμάτησα τη ροή της αγάπης. Και πρέπει να το καταλάβουμε, αδελφοί, ότι ο Ιησούς Χριστός το ζητάει αυτό. Ξαναήρθε στον Πέτρο και του λέει ακολούθησέ με. Δηλαδή ξαναπάρε τη διαδρομή από την αρχή, γιατί έχασες το δρόμο σου. Και αυτό κάνει ο Ιησούς Χριστός. Προσφέρει πράγματα για να τα δώσουμε. Δωρεάν ελάβατε, δωρεάν δώτε. Δηλαδή δεν τα έδωσες για μένα. Να νιώθω εγώ ότι περνάω από το δρόμο και είναι οι άρρωστοι εκεί και εγώ τους θεραπεύω με τη σκιά μου. Όχι. Δεν μου έδωσες τη δυνατότητα, Κύριε, να βγάζω τη ζώνη μου και να την πηγαίνουν να κουμπάνε έναν άλλον και να θεραπεύεται. Δεν το έκανες για μένα. Όχι, λέει, δεν το έκανα για σένα. Μα Κύριε, δεν το έκανες για μένα. Όχι, λέει, για τους άλλους το έκανα. Ο άλλος ήθελα να θεραπευτεί και χρησιμοποίησα εσένα για να θεραπευτεί ο άλλος. Κύριε, εάν εγώ είμαι άρρωστος, τι θα κάνεις? Δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το χάρισμά μου, που έχω χάρισμα ιαμάτων, να βάλω το χέρι μου πάνω και να πω στο όνομα του Κυρίου να θεραπευτώ? Δεν γίνεται. Γιατί το χάρισμα είναι για τους άλλους. Δεν είναι για σένα. Δεν στο έδωσα για σένα. Και τώρα τι θα γίνει που είμαι άρρωστος? Φωνάζω μία φορά, τίποτα. Φωνάζω 2 φορές, τίποτα. Φωνάζω 3 φορές, τίποτα. Δεν μπορεί να λειτουργήσει το χάρισμα. Αφού είμαι Απόστολος, έχω χαρίσματα, μιλάω περισσότερες γλώσσες. Θα είμαι εγώ άρρωστος και οι άλλοι θα γίνονται καλά από μένα? Ναι. Γιατί τα χαρίσματα που σου έδωσα και οι αποκαλύψεις δεν είναι για σένα, Παύλο. Είναι για τους άλλους. Με σένα θα διαπραγματευτώ αλλιώς. Κύριε, τότε τι θα κάνεις μαζί μου? Θα σου αφήσω την ασθένεια. Για να μην επέρασε για το πλήθος των αποκαλύψεων. Δηλαδή μου έδωσες κάτι, Κύριε, που είναι για τους άλλους. Δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω εγώ. Και μάλιστα υπάρχει κίνδυνος αυτό που μου έδωσες να με φέρει σε δύσκολη θέση. Ναι, λέει. Γιατί αν δεν μάθεις να ακολουθείς σωστά αυτό που κάνεις, δηλαδή να ακολουθείς την αγάπη και το κάνεις λάθος, τότε το αποτέλεσμα θα είναι τρομερό, αδελφό. Ο Δημάς λέει με εγκατέλειψη. Αγάπησε τον παρόντα κόσμο. Δεν το έκανε αυτό που έκανε από αγάπη. Το έκανε γιατί τον κάλεσα, ήταν μαζί μου, έκανε θαύματα, είδε την ευλογία και με ακολούθησε, αλλά κάποια στιγμή με εγκατέλειψε. Γιατί αυτό που έκανε δεν το έκανε με αγάπη. Έχω, λέει, κάποιον που αυτό που κάνει το κάνει με αγάπη και είναι ισόψυχός μου. Είναι, λέει, ο Τιμόθεος, ο Τίτος, είναι άνθρωποι που παρηγοριέται η καρδιά μου γιατί φροντίζουν για τους άλλους. Δεν κοιτάνε, λέει, τα δικά τους, αλλά φροντίζουν για τους άλλους, που σημαίνει ότι το αποτέλεσμα ήταν αυτά που έχουν να τα δίνουν στους άλλους. Και γι' αυτό τους έλεγε, ζητάτε και θα σας δοθεί. Αλλά εδώ προσθέτουμε, αυτά που θα πάρετε να τα δώσετε κιόλας. Γιατί αυτά που θα μου δοθούν και είναι από το Θεό, μου τα δίνει για να μπορώ να τα χρησιμοποιήσω σωστά, αδελφοί. Ζητείτε και θα βρείτε. Θέλω να ψάξω να βρω κάτι. Μα αδελφέ, να ψάξω να έχω αποκαλύψεις, να έχω γνώση, να το ψάξω πολύ το θέμα. Για ποιον το θέλεις? Για σένα ή για τους άλλους? Δηλαδή αυτά που θα μάθεις θα τα προσφέρεις και στους άλλους να οικοδομηθούν, ή θα αποκτάς γνώση εσύ και θα αυξάνει σε σένα? Ζητάτε, λέει, και θα σας δοθεί. Αιτείτε και θέλει σας δοθεί. Ζητάτε και θα βρείτε. Κρούετε και θα σας ανοιχθεί. Και πότε θα γίνει αυτό? Στη διαδρομή που ακολουθούμε την αγάπη. Διότι πας, ο ετών λαμβάνει, ο ζητών ευρίσκει και εις τον κρούοντα θέλει ανοιχτή. Και εδώ σταματάμε, αδελφοί. Κάναμε αυτό τον πρόλογο στο μάθημα αυτό. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο να δούμε την τάξη. Και θα μου πείτε, αδελφοί, πώς η τάξη στα πνευματικά έχει να κάνει με το να ακολουθώ την αγάπη και να ζητώ με ζήλο τα πνευματικά παράλληλα? Έχει να κάνει γιατί αυτή είναι η αρχή, αδελφοί, της τάξης των πνευματικών. Και θα δούμε στη συνέχεια γιατί τα αναφέρει ο Απόστολος Παύλος. Αμήν.